Γεια σας, καλησπέρα. Είμαι η Νικολέτα. Έκανα στα 17 μου χρονών την μεγάλη μου την κόρη. Τα Ρωμά κάνουν ότι παντρεύουν τα παιδιά μικρά. Έχουν ένα ένθιμο. Πόσο χρονών τα παντρεύουν, 10 χρονών, 11, 12, ως εκεί. Το κομμάτι θα πρέπει να σταματήσει στα Ρωμά. Αλλά σε όλο και αυτή την κατάσταση θα προσπαθήσω κι εγώ να το κάνω. Δηλαδή θα πηγαίνω σε οικογένειες να τους μιλάω. Θα το προσπαθήσω, αν μπορούν να αλλάξουν. Και από εκεί και πέρα εγώ θα το προσπαθήσω και ό,τι θέλουν και αυτοί ακούσουν το δικό τους, το ακούσουν. Δεν θέλουν να το ακολουθήσουν, εμείς προσπαθούμε όμως να το καταφέρουμε σε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Εσύ Γιάννη, πόσο χρονών είσαι? Εγώ ήμουν 15. Ωραία. Θα πάω το σχολείο μου όλο. Ναι. Θα πάω φαντάρος και Ωραία. μετά θα βρω μια δουλίτσα. Μπράβο. Σίλια, πόσο χρονών είσαι? Εγώ είμαι 17, θα πάω φαντάρος, θα πάρω το χαρτί να πω σε μια δουλειά και μετά όλα τα άλλα. Ναι. Εσύ πατέρα, από πόσο χρονών παντρεύτηκες? 17, Πόσα παιδιά έκανες? 8. Και Μια τι, αγώνα μεγάλο. πόσο χρονών παντρεύτηκαν τα παιδιά? Ο Νίκος παντρεύτηκε 18, ο Γιώργης είχε παντρευτεί 23, 24. Μμμ. Μεγάλα παντρευτήκανε, μόνο που παντρεύτηκε ο Νυχτάριος μικρός. Αλλά με κορόιδεψε 17. συμπέθαρος. Όχι, 20 ήταν. Είπα. Αλλά με κορόιδεψε ο συμπέθαρος για να δώσει τη νύφη μου, είπε ότι ήταν 18 και ήταν μικρή, 12 χρονών. Νίκο, εσύ? Εγώ έχω να πω ότι τα παιδιά τα δικά μου όλα είναι 2 αγόρια και 2 κορίτσα. Η άλλη παντρεύτηκε στα 21, η άλλη 19, ο Γιάννης παντρεύτηκε 18, ο Λίας κοντεύει να μπει στα 17. Εγώ είμαι κοκέ. Καλό είναι να μεγαλώνε δηλαδή. Έτσι, Και δεν είναι να σωστό. ξεκινάνε μετά να έχουν και μια δουλειά. Να έχουν Και μια μετά δουλειά να μόνιμη παντρευτούν και να παγιώνουν και σχολείο, γιατί είναι σημαντικό αυτό. Και να κοπεί που παντρεύουν και τα παιδιά μικρά. Σάκη, εσύ πόσο χρονών είσαι? Εγώ είμαι 27, παντρεύτηκα στα 18. Το πρώτο μου παιδί γεννήθηκε το 19, στα 21. Μμμ. Και θέλω να αλλάξει κάτι, να μην παντρεύονται τα με μικρά παιδιά, να σταματήσει όλο αυτό που γίνεται. Είναι έθιμο σε εσάς, ας πούμε, αυτό? Είναι έθιμο, είναι από παλιά. Το έχουν έθιμο να παντρεύουν τα παιδιά μικρά Τα σε 12, ηλικία, ναι, 14-15. μάλιστα. Γιατί? Τώρα αυτό το γιατί δεν το ξέρω εγώ. Οι παλιοί το έχουν αυτό. Οι Τσιγκάνοι, οι Ρωμά. Για πες μου, αλλά τι σκέφτεσαι, εσύ είναι έθιμος και τα να παντρεύουν τα Ρωμά μικρά ή... Μπορεί να είναι έτοιμο, αλλά κάποιες περιπτώσεις να μην παντρεύονται. Μμμ. Γιατί όταν θα παντρευτεί ένα μικρό παιδί, δεν θα μπορέσει να κάνει οικογένεια. Δεν θα έχει τις ελπίδες να κάνει οικογένεια. Και πώς θα ζήσει? Τα ζουν οι γονείς δηλαδή. Θα μετά. ζουν οι γονείς, Τα στέλνουν στα φανάρια. θα τα στέλνουν στα φανάρια, να διακονεύουνε, να κάνουν δηλαδή πράγματα που δεν είναι σωστά. Ένα φαινόμενο που δημιουργούσε προβλήματα γενικότερα σε οποιαδήποτε πληθυσμιακή ομάδα, αλλά εκείνο που ήταν περισσότερο ακόμα ήταν σε κοινότητες οι οποίες είχαν κάποια αξιακά συστήματα τα οποία τα μετέφεραν και τα πολλαπλασίαζαν χωρίς να δέχονται εξωτερικές επιδράσεις. Και αυτό το κομμάτι είναι η Ρωμά. Μιλάω για τους Ρωμά, που αυτό είναι και το αντικείμενό μας, αυτό είναι και η δουλειά που κάνουμε εδώ και τόσα χρόνια.
Έτσι λοιπόν μπήκαμε σε διαδικασίες να κάνουμε προσπάθειες οι οποίες θα έφεραν αποτελέσματα ώστε το 2030 θεωρητικά, ακόμα και τοπικά να ήταν, η Ελλάδα να είχε προσεγγίσει αυτή τη διαδικασία. Είναι μερικά Ρωμά που παντρεύουν τα παιδιά τους από 9 χρονών, από 10 και αυτό δεν είναι σωστό. Πρέπει να κοιτάξουν το σχολείο τους, να σπουδάσουν, να μην κοιτάξουν την παντριά. Είμαι 12 χρονών και θέλω να κοιτάξω το σχολείο μου και να σπουδάσω και όταν σπουδάσω πάρω το χαρτί μου, μετά από εκεί θα παντρευτώ.